Μαγειρική σόδα με λεμόνι ή νερό. Δύο θαυματουργοί συνδυασμοί για την υγεία μας. Το πρώτο πράγμα που θυμάμαι από μικρή να αναφέρει η γιαγιά μου και να ετοιμάζω πάντα από τότε όταν έχω οποιαδήποτε δυσφορία στο στομάχι μου είναι ένα ποτήρι νερό με μισό κουταλάκι του τσαγιού μαγειρική σόδα και μισό στυμμένο λεμόνι. Είμαι σίγουρη πως έχετε ακούσει έστω για μια φορά να σας προτείνουν μαγειρική σόδα με λεμόνι ή με νερό, συνήθως για προβλήματα με το στομάχι σας. Υπάρχουν αμέτρητες φυσικές θεραπείες για την υγεία μας, οι οποίες έχουν κερδίσει δημοτικότητα τα τελευταία χρόνια, όμως η μαγειρική σόδα με λεμόνι ή με νερό είναι γνωστή εδώ και πολλές δεκαετίες για τη βελτίωση της υγείας μας. Ο συνδυασμός μαγειρικής σόδας και χυμού λεμονιού μάλιστα έχει πολλαπλά ωφέλη για τον οργανισμό μας και από μόνες τους αυτές οι δύο ουσίες όταν συνδυάζονται έχουν πολλές υγιείς επιδράσεις και εντυπωσιακά αποτελέσματα στον οργανισμό και το σώμα μας. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν θα ανακαλύψετε αυτά τα εξαιρετικά ωφέλη της μαγειρικής σόδας και των συνδυασμών της που περιλαμβάνουν την ισορροπία των επιπέδων του pH, τη βελτίωση της πέψης και την καλύτερη αντιμετώπιση των αυτοάνωσων νοσημάτων. Θα γνωρίσετε επιπλέον τι ακριβώς είναι η μαγειρική σόδα, πώς μπορεί να βοηθήσει στην ενίσχυση του ανοσοποιητικού μας συστήματος και της καρδιάς, τα δόντια και τα καρκινικά κύτταρα, αλλά και ποιες παρενέργειες μπορεί να παρουσιάσει και τι θα πρέπει οπωσδήποτε να προσέξετε. Αν φυσικά βλέπετε για πρώτη φορά βίντεο στις ρογμές, κάντε εγγραφή και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα. Ας ανακαλύψουμε λοιπόν τι περιέχει η μαγειρική σόδα και πώς μπορεί να βοηθήσει με δύο θαυματουργούς συνδυασμούς με λεμόνι ή με νερό στον οργανισμό, το σώμα και την υγεία μας. Νούμερο 1. Περιέχει όξινο ανθρακικό νάτριο. Το διτανθρακικό νάτριο ή όξινο ανθρακικό νάτριο, που είναι γνωστό ως μαγειρική ή φαρμακευτική σόδα, είναι ουσιαστικά ένα είδος αλατιού και θεωρείται τεχνικά ένα φάρμακο παρά τις πολλές μαγειρικές του εφαρμογές. Είναι ένα άλας λευκό στερεό που είναι κρυσταλλικό, αλλά συχνά εμφανίζεται σαν λεπτή σκόνη, έχει μια ελαφρώς αλμυρή και αλκαλική γεύση και είναι ένα συστατικό του ορυκτού νάτρων που βρίσκεται διαλυμένο σε πολλές μεταλλικές πηγές. Τα ανθρακικά άλατα του νατρίου ήταν γνωστά από τα αρχαία χρόνια σαν απόλυτα φυσικά υλικά που υπήρχαν σε μεγάλες ποσότητες σε ξηρές λίμνες ερημικών περιοχών όπως στην Τανζανία και την Καλιφόρνια, ενώ οι αρχαίοι Αιγύπτιοι χρησιμοποιούσαν το ανθρακικό νάτριο στις γνωστές διαδικασίες ταρήχευσης των νεκρών τους. Νούμερο 2. Ρυθμίζει την οξύτητα στο pH του αίματος. Η μαγειρική σόδα ρυθμίζει ουσιαστικά την οξύτητα στον οργανισμό μας. Σε έναν υγιή άνθρωπο σε κατάσταση ηρεμίας, το pH του αρτηριακού αίματος είναι ελαφρά αλκαλικό και περίπου στο 7,4. Ίσως οι περισσότεροι από εσάς να παραβλέπετε συχνά τη σημασία της μείωσης των επιπέδων οξέων στο σώμα, όμως η διατήρηση ενός ισορροπημένου pH είναι ζωτικής σημασίας για την υγεία σας. Η μαγειρική σόδα είναι γνωστή σαν παράγοντας αλκαλοποίησης που μπορεί να μειώσει τα όξινα επίπεδα στο σώμα και να διατηρήσει το σώμα σε σωστό αλκαλικό επίπεδο, γεγονός που σύμφωνα με μια μελέτη στο Πανεπιστήμιο της Βιρτζίνια των Ηνωμένων Πολιτειών δυσκολεύει τους παθογόνους οργανισμούς και τις ασθένειες να παραμείνουν στο σώμα μας. Νούμερο 3. Βοηθά στην πέψη και τις καούρες στο στομάχι. Η αλκαλική επίδραση της μαγειρικής σόδας με το λεμόνι είναι γνωστή και γι' αυτό πολλά άτομα τη χρησιμοποιούν για να δημιουργηθεί ένα ισορροπημένο περιβάλλον pH και να απομακρύνει τα πεπτικά προβλήματα ή την καούρα. Είναι δηλαδή η γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση που οδηγεί τα οξεία και τις τροφές από το στομάχι προς τον ισοφάγο και μπορεί να δημιουργηθεί από υπερβολικό φαγητό, από άγχος ή από συγκεκριμένες τροφές που δυσκολεύουν το στομάχι μας στην πέψη. Ευτυχώς η μαγειρική σόδα μπορεί να βοηθήσει στην άμεση αντιμετώπιση των προβλημάτων πέψης. Βάλτε μισό κουταλάκι του τσαγιού μαγειρική σόδα σε μισό ή ένα ποτήρι νερό και αν θέλετε προσθέστε επιπλέον το χυμό από μισό λεμόνι. Νούμερο 4. Βοηθά στη στοματική υγιεινή και απομακρύνει τη δυσάρεστη αναπνοή. Το βούρτισμα των δοντιών με οδοντόπαστα που περιέχει μαγειρική σόδα προλαμβάνει την τεριδόνα και διατηρεί καλή υγεία στα ούλα και τη στοματική κοιλότητα. Πολλά άτομα χρησιμοποιούν επίσης τη μαγειρική σόδα σαν υποκατάστατο του στοματικού διαλύματος, επειδή μπορεί να βοηθήσει σε καλύτερη και πιο δροσερή αναπνοή, προσφέροντας ταυτόχρονα αντιβακτηριακές και αντιμικροβιακές ιδιότητες, φτάνοντας σε σημεία που ξέφυγαν από την οδοντόβουρτσά σας. Μπορεί να βοηθήσει επίσης στην απομάκρυνση της πλάκας, των πληγών στα ούλα και στη λεύκανση των δοντιών. Διαλύστε μισό κουταλάκι μαγειρικής σόδας σε ένα ποτήρι ζεστό νερό και κάνετε στοματικές πλύσεις όπως συνήθως. Νούμερο 5. Βοηθά στην καλύτερη αντιμετώπιση των
αυτοάνωσων νοσημάτων. Σύμφωνα με μία μελέτη της Αμερικανικής Ένωσης Ανοσολογίας των Ηνωμένων Πολιτειών, η μαγειρική σόδα μπορεί να χρησιμοποιηθεί στη θεραπευτική αντιμετώπιση των αυτοάνωσων νοσημάτων. Οι ερευνητές από το Ιατρικό Κολέγιο της Τζόρτζια στο Πανεπιστήμιο Ακούστα διαπίστωσαν πως μία δόση μαγειρικής σόδας σε καθημερινή βάση μπορεί να μειώσει τις καταστροφικές φλεγμονές που χαρακτηρίζουν τα αυτοάνοσα νοσήματα, όπως είναι η ρευματοειδής αρθρίτιδα, τα νοσήματα του θηροειδούς αδένα, η ψωρίαση, η σκλήρυνση κατά πλάκας, η σκληροδερμία και ο λύκος. Χρειάζεται μισό κουταλάκι μαγειρικής σόδας την ημέρα σε ένα ποτήρι νερό, το ανακατεύουμε πολύ καλά και πίνουμε 2 ώρες μετά το μεσημεριανό ή το βραδινό γεύμα. Δεν πρέπει να πίνουμε μαγειρική σόδα το πρωί και ποτέ αμέσως μετά το φαγητό, γιατί θα εξουδετερώσει τα πεπτικά υγρά και θα δημιουργήσει προβλήματα. Θα πρέπει να ξεκινάτε με μικρές ποσότητες, δηλαδή με 1/8 κουταλάκι του γλυκού, και να αυξήσετε σταδιακά την ποσότητα μέχρι μισό κουταλάκι του γλυκού. Νούμερο 6. Ενισχύει το ανοσοποιητικό μας σύστημα και την καλή λειτουργία της καρδιάς. Ορισμένες έρευνες έδειξαν ότι η μαγειρική σόδα με νερό μπορεί να βοηθήσει στη ρύθμιση των επιπέδων της κακής χολυστερόλης και να βελτιώσει τα επίπεδα της καλής χολυστερόλης. Αυτή η ρύθμιση μειώνει τις πιθανότητες για αθυροσκλήρωση και επομένως μειώνει τον κίνδυνο εγκεφαλικού επεισοδίου και καρδιακής προσβολής. Επίσης, οι αντιμικροβιακές αντιδράσεις του χυμού λεμονιού είναι γνωστές και μπορούν να αποτρέψουν την ανάπτυξη παθογόνων και ασθενειών στο έντερο ή σε άλλα μέρη του σώματος. Όταν λοιπόν συνδυάσουμε τη μαγειρική σόδα με το χυμό λεμονιού, μπορούμε να αυξήσουμε την αλκαλικότητα του σώματος, εμποδίζοντας τις όξινες συνθήκες μέσα στις οποίες αναπτύσσονται συνήθως οι ασθένειες. Νούμερο 7. Αυξάνει την αποτελεσματικότητα της χημειοθεραπείας. Ο καρκίνος είναι η δεύτερη κύρια αιτία θανάτου παγκοσμίως και συχνά αντιμετωπίζεται με χημειοθεραπεία, η οποία λειτουργεί επιβραδύνοντας ή διακόπτοντας την ανάπτυξη των καρκινικών κυττάρων. Τα καρκινικά κύτταρα μπορούν να αναπτυχθούν και να κατανεμηθούν με γοργούς ρυθμούς στο σώμα. Ορισμένες έρευνες λοιπόν δείχνουν ότι η μαγειρική σόδα μπορεί να βοηθήσει τα φάρμακα της χημειοθεραπείας να λειτουργήσουν πιο αποτελεσματικά. Σύμφωνα με προκαταρκτικές ενδείξεις από μελέτες, η μαγειρική σόδα μπορεί να κάνει το περιβάλλον για τους όγκους λιγότερο όξινο, ενώ μπορεί να ξεγελάσει τα κύτταρα ενός κακοήθους όγκου, ενεργοποιώντας τα και κάνοντας ευκολότερη την ανίχνευση και την εξουδετερώσή τους από τα φάρμακα της χημειοθεραπείας. Νούμερο 8. Μπορεί να βοηθήσει τη λειτουργία των νεφρών. Τα νεφρά είναι εξαιρετικά σημαντικά επειδή βοηθούν στην απομάκρυνση των περιττών αποβλήτων και των υγρών από το αίμα, ενώ ταυτόχρονα συμβάλλουν στην εξισορρόπηση σημαντικών ορυκτών όπως είναι το κάλιο, το νάτριο και το ασβέστιο. Σύμφωνα με σημαντικές έρευνες, η κατανάλωση μαγειρικής σόδας μπορεί να βοηθήσει τη λειτουργία των νεφρών και ειδικά στα άτομα με χρόνια νεφρική νόσο που χάνουν σταδιακά τη λειτουργία των νεφρών τους, επιβραδύνοντας την εξέλιξη της νόσου. Στον Εθνικό Οργανισμό Νεφρού των Ηνωμένων Πολιτειών και το Ινστιτούτο Ουρολογικών και Νεφρών του Cleveland στο Οχάιο, οι ερευνητές δημοσίευσαν τα αποτελέσματα που έδειξαν πως τα διαλύματα ενυδάτωσης με βάση το διτανθρακικό νάτριο μειώνουν τον κίνδυνο νεφροπάθειας κατά 50%. Τα αποτελέσματα μάλιστα ήταν παρόμοια για ασθενείς που είχαν ήδη μειωμένη νεφρική λειτουργία πριν από τη δοκιμή, ενώ οι ερευνητές παρατήρησαν επίσης ότι το όξινο ανθρακικό νάτριο ήταν ασφαλές και σε ασθενείς που είχαν καρδιακή νόσο. Τι θα πρέπει όμως οπωσδήποτε να προσέξετε και ποια αρνητικά αποτελέσματα ή παρενέργειες μπορούν να δημιουργηθούν από την κατανάλωση μαγειρικής σόδας με νερό ή με λεμόνι. Αν καταρχήν το αίμα σας είναι ήδη αλκαλικό και πιείτε μεγάλη ή καθημερινή ποσότητα μαγειρικής σόδας, μπορεί να προκαλέσει βλαβερές παρενέργειες όπως εμετό, ναυτία, κοιλιακό άλγος, αύξηση της αρτηριακής πίεσης ή ακόμη και καρδιακή προσβολή. Μία πολύ σημαντική παρενέργεια από τη συνεχόμενη ή αυξημένη ποσότητα μαγειρικής σόδας είναι η υπεραλκάλωση, η αύξηση δηλαδή του pH στο αίμα. Πριν να ξεκινήσετε λοιπόν να πίνετε μαγειρική σόδα, θα πρέπει οπωσδήποτε να μάθετε τα επίπεδα του νατρίου σας, επειδή μπορεί να είναι υπερβολικά υψηλά ή χαμηλά ή να έχετε χαμηλά επίπεδα καλίου και μαγνησίου. Τα επίπεδα καλίου, μαγνησίου και νατρίου σας θα πρέπει να είναι ισορροπημένα μεταξύ τους, επειδή συνεργάζονται για να ρυθμίσουν τον κυρκαδικό ρυθμό, δηλαδή το βιολογικό ρολόι μας. Μιλήστε λοιπόν πρώτα με τον γιατρό σας και ελέγξτε τα επίπεδα νατρίου σας πριν αρχίσετε να πίνετε μαγειρική σόδα. Τέλος, προσέξτε αν λαμβάνετε φάρμακα για το θηροειδή αδένα σας, επειδή πίνοντας μαγειρική σόδα μπορεί να μην απορροφήσετε καλά τα φάρμακα αυτά που χρειάζονται συνήθως οξύτητα για να λειτουργήσουν σωστά. Εσείς αλήθεια έχετε δοκιμάσει ποτέ ως τώρα μαγειρική σόδα με λεμόνι ή νερό για προβλήματα υγείας που αντιμετωπίσατε και ποια ήταν τα αποτελέσματα? Αφήστε αν θέλετε το όπως πάντα
σημαντικό σχόλιο σας παρακάτω. Σας ευχαριστώ θερμά που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Μπορείτε να με βρίσκετε και στο blog μου rogmes.gr και παρακάτω θα βρείτε τους συνδέσμους για να πάρετε δωρεάν ηλεκτρονικά βιβλία για υγιεινή διατροφή, φυσική κατάσταση, ομορφιά και υγεία. Η μαγειρική σόδα με λεμόνι ή νερό αποτελεί μια ιδιαίτερα εύκολη, γρήγορη και αποτελεσματική λύση για διάφορα προβλήματα υγείας που μπορούν κατά καιρούς να προκύψουν, αρκεί να υπάρχει η απαιτούμενη προσοχή στη χρήση της. Σας εύχομαι να είστε πάντα καλά. Φιλιά πολλά!